Page Games εδώ και σήμερα έχουμε το τρίτο επεισόδιο της σειράς Formula 1 My Team Career με τη Ford Motorsports. Στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε το Grand Prix, ένα πραγματικά φιαλτικό Grand Prix. 15η μεν τραυματίσαμε, αλλά ήταν φιαλτικότερο Grand Prix. Πραγματικά ήταν ένα από τα χειρότερα για μένα προσωπικά Grand Prix που έχω δει ποτέ μου σε απόδοση και σε κάποια άλλα πράγματα. Ας το ξεχάσουμε, ας πούμε ότι εντάξει, το παρελθόν δεν αλλάζει. Σήμερα είμαστε εδώ στο Grand Prix της Αυστραλίας στη Μελβούρνη, έχουμε κάνει τα πρώτα practice. Είμαστε έτοιμοι για το One Shot Qualifying και εδώ βλέπουμε κάτι διαφορετικό. Και εδώ φορτούμε τα μηνύματα από το Mart. Βλέπουμε βροχή στον αγώνα. Και μάλλον βλέπω wet conditions on track. Οπότε μόνο θα πάμε με τα βρόχινα. Οπότε μόνο μπορεί να μην δούμε και pit stop σήμερα. Εδώ Φραντίσκο στο Performance Comparison. Είμαστε τελευταίοι βέβαια. Έχουμε κάποια ρίσκο που έχουμε κάποιες αναδομήσεις στην πορεία. Και ίσως φτάσουμε κάποιες ομάδες στην Αλφατάουρη, ας πούμε. Ίσως κάποια στιγμή και την Williams. Θα δούμε. Προς το παρόν θα πάμε τώρα στο One Shot Qualifying και θα δούμε πώς θα πάει. Ελπίζω να πάει καλύτερα, όχι όπως την προηγούμενη φορά στη Τζέντα. Πάμε. Πάμε. Ξεκάρω για κάποια στιγμή εδώ πέρα να δω τι παίζει. Έχουμε ένα θεματάκι λίγο στο Gearbox, αλλά κάποια στιγμή θα αλλάξουμε τα part μας στα επόμενα επεισόδια και στους επόμενους αγώνες. Πάμε όμως τώρα στην πίτσα. Sorry, τώρα θα κάνω ένα μικρό flashback εδώ πέρα. Sorry, είπα και στο προηγούμενο επεισόδιο δεν θα κάνω flashback, αλλά εδώ κάπως αναγκάζομαι. Πάμε, συνεχίζουμε έστω και με flashbacks. Η flashback έρχεται τελικά, πάλι τελευταίοι. Εντάξει, κάναμε μια μικρή πρόοδο. Ας πούμε, ήμασταν λίγο καλύτεροι σε αυτήν την πίστα. Θα δούμε λίγα και στους ότι ήταν καλύτερα τα πράγματα. Αλλά και πάλι χάλια μαύρα. Εδώ έχουμε τερμπάκι ωραίο και εδώ βασικά στριχά. Ή μήπως όχι, κάπου έκανα λάθος εδώ πέρα. Καλύτερο είναι 20 εγώ, 22, σαν είναι. Ας ελπίσουμε να μην έχουμε, ελπίζω να, αφού ξεκινάμε 22η, όπως και την προηγούμενη φορά, μην έχουμε τελεία τράβαλα πάλι στην εκκίνηση με την ευθεία. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε και στον αγώνα.
Ελπίζω η βροχή να είναι καλύτερα για μένα ή ελπίζω να είναι βασικά. Ελπίζω να μην είναι χειρότερα από ό,τι νομίζω. Ελπίζω να είναι καλύτερα τη βροχή και θα δούμε τώρα μαζί. Πώς το πέφτω. Πάμε στο Grand Prix της Αυστραλίας. Welcome to Melbourne and welcome to the Australian sun. We're still getting used to some track revisions here, but the core hasn't changed. This is a beloved classic of the F1 calendar, and it's time for the Australian Grand Prix. We're a stone's throw from the enormous Port Phillip Bay for today's race at the 3.28-mile Albert Park circuit. It's a bumpy racing surface here, and the 14 corners could prove especially difficult in the wet conditions. So watch out for a safety car at some point during this Grand Prix. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position, with Charles Leclerc alongside. Looking down the rest of the grid, we have Russell, Norris, Perez, Sainz, Oscar Piastri, Fernando Alonso, Gasly, Stroll, Ocon, Tsunoda, Hamilton, Bottas, Magnussen, Zhou, Albon, Ricciardo, Calderon, Sargent, Princess Pitstop, and Nico Hülkenberg rounds off the grid. Which of these talented drivers will come out on top today? Sailing for our drivers today, although with the sky falling as it is, perhaps sailing isn't too far from the truth. Natalie Pinkham, good to have you with us here today. Your thoughts? Well, first and foremost, I'm looking forward to staying dry here in the commentary box. Thank goodness. The rain, though, does add an extra level of spice, doesn't it? Τελικά δεν θα ξεκινήσουμε στο τελευταίο, θα ξεκινήσουμε 21η, μιας και είχαμε τις δύο ποινές. Εμείς προφανώς θα ξεκινήσουμε, με intermediate ξεκινάμε βασικά. Ναι, από ό,τι φαίνεται με intermediate, καλά προφανώς θα προσπαθήσουμε όσο. Γιατί άμα γίνεται να μην κάνουμε τα pit stop, εγώ θα προσπαθήσω να μην κάνω καθόλου pit stop και να γίνει ο αγώνας. Ελπίζουμε να μην γίνει καμία κακουχία. Δεν θα ανέβει πόντος η βροχή, οπότε λογικά θα μείνουμε με τα intermediate, αν δεν γίνει αλλάξει κάτι. Λοιπόν, πάμε εδώ και είμαστε έτοιμοι νομίζω. Ναι, πάμε να κάνουμε την εκκίνηση στο Grand Prix της Αυστραλίας. Τώρα εδώ πάλι έγινε κακουχία εδώ με τη στροφή. Το φλάσμα πάλι, τι να πούμε αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να κάνω φλάσμα, αλλά θα αναγκάζομαι να κάνουμε. Πάμε εδώ στο φλάσμα. Sorry και συνεχίζουμε στον αγώνα.
flag. Δεν του ωστόσο από το ζου, αλλά τι έγινε εδώ τώρα εδώ. Τώρα, τι να πήγε αυτό. Τι να πήγε αυτό εδώ πέρα τώρα. Πάμε για flashback ξανά και συνεχίζουμε. We got P16, Albon just ahead, push for that position. Our gap to the car in front is 3.4 seconds. Zhu behind, less than a second separates you. They're on old intermediates. Look after these tyres now, we want to finish the race on this compound. Okay, 12 laps to go. Behind. Okay, the gap is less than a second. Τόσο ρελά με βάλε από τη σόβο. Λάσπο γιατί κάτι είναι στο φύγει, δεν ξέρω γιατί. Δεν τι. Α, αυτό είναι λάθος. Να συνεχίζουμε. Ricardo behind you now. Less than a second separates you. They're on old intermediates. Their tyres are 3 laps old. Your last lap time was a 1:34.8. We'll be seeing at least 20 minutes of light rain.
Albon ahead. Okay, gap ahead is 6.7 seconds. They're on old intermediates. Okay, they've got 4 laps on their tyres. Time last lap was a 1 minute 32.6. Okay, mate, this is not good. You're losing 3 seconds a lap. Θα δω κάτι έγινε πάλι με στο σπίτι και δεν ξέρω τι έγινε. Αν και κανονικά θεωρητικά είναι δικό μου λάθος, αλλά τέλος πάντων. Δεν ξέρω πώς είναι. Αυτό που βλέπω πάντως είναι μπορεί να είμαστε 13, αλλά έχουμε και μια καλή πολυτερή πρόοδο στην βροχή μάλλον ή έστω στην πίστα. Αυτό βλέπω εγώ. Τουλάχιστον αυτό είναι το καλό. Θα δούμε. Yellow flag. Okay, clear. Κάτι έγινε με το πόντας. Μόνο κάποιο τετακέ, θα δούμε τώρα. Πόντας στο πόντας. Okay, be aware, the grip levels are going to start falling away soon. Okay, mate, we might... Κανονικά θα το έκανα, αλλά τώρα αφού μετράκαρε τέτοιος, πρέπει να κάνω πλάνο. Ας το είμαστε πάντα στο πόντας. Για να δούμε τι θα βγάλω. Έχουμε ελπίδα να το διάσουμε κάπως. So we're leading our teammate by 2.7 seconds.
to the car in front is 2.7 seconds. VSC deployed. Opa. The virtual safety car has been Virtual safety deployed. car. Maintain Opa, positive opa. delta here. Slow down and maintain a positive delta. Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a virtual penalty. safety car. Slow your pace immediately. Εδώ τα βάζω εδώ μέρα. Το θέμα είναι θα μπουν οι άλλοι στο Okay, πίτι. VSC ending. We're going green. Maintain positive Α, delta τελειώνει until τώρα the το green flags. οκ. Θα συνεχίσουμε τον αγώνα. Ωραία, δεν βλέπω να φτάνω από τον Μπότας, αλλά τουλάχιστον πάμε καλά με βάση τον αγώνα. Δεν έχουμε συγκρούσεις, δεν έχουμε πολλά δρακανίσματα, πολλά έτσι επεισόδια. Είναι ένας ήρεμος αγώνας, αλλά τουλάχιστον έχει τη λογική του. Για βροχή είναι καλά τα πράγματα. Υπάρχουν σημάδια πρόοδου. Φαίνεται ότι μάλλον αρχίσω και βρίσκω εδώ το παιχνίδι και το θέμα θα βρίσκουμε το ρυθμό μας σε κάποια πράγματα.
Αυτό που βλέπω βέβαια είναι ότι έχουμε θέμα με τα λαστιχά και αυτό είναι περίεργο γιατί κανείς δεν έχει μπει στα πιτ και παρόλα αυτά είμαστε στο 56% στο δεξί και δεν είναι καθόλου καλό αυτό από όλες τις απόψεις και όχι μόνο για μένα και οποιοδήποτε αυτό άμα ισχύει για τους άλλους. Αλλά δεν έχει μπει κανείς ρε γάμο του, δεν καταλαβαίνω πως γίνεται αυτό. Δεν έχω βρεθεί. Δεν δυσκολεύομαι να στρέψω τα λεφτά μου. Βέβαια, δεν μπορώ να βγω τώρα στα πιτ, όπως τα πιτ θα χάσω, θα βγω τελευταίος. Οπότε όχι. Θα ολοκληρώσουμε τον αγώνα έτσι. Γιατί ταυτόχρονα υπάρχει τρίπια. Your pit window is now open. Pit window is open. And you've got P15. P15. Bottas is ahead of you now. Okay, so the gap to the car ahead, 2.9 seconds. They're on old intermediates. Ricardo behind you now, and the gap behind us is 2.2 seconds. They're on old intermediates. Your pit window is open. Pit window currently open. 4 laps remaining. Okay, keep an eye on that gap ahead, please. 3.0 seconds. Light rain will stay with us for at least 20 minutes, maybe more. Light rain is here to stay. Σπιτιάζει ο Ρικάρντο, αλλά πρέπει να μείνουμε συγκεντρωμένοι. Έχουν μείνει άλλοι 2 με 3 γύρι. 3 γύρι για βενζίνη και 3 γύρι για να τελειώσει ο αγώνας αυτός. Για να δούμε. Το 5 θα μείνουμε, θα είναι πολύ καλή θέση. Be careful, the tyres have deteriorated significantly at this point. Φαίνεται τα λεφτά έχουν θέμα. Φαίνεται κρός εδώ πέρα στο γράφημα. Όλα έχουν πάνω από 70-68 εκτός από το δεξί σπινό, αλλά πάλι υπάρχει πρόβλημα. Okay, focus. We need to stay on form. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Περίμενε. Κάτι γίνεται εδώ, γιατί για κάποιο λόγο με αναγκάζει να προσταπεί. Δεν ξέρω γιατί το κάνει αυτό τώρα. Ωραία, εντάξει. Αριστικάρο, δεν υπάρχει ρίσκο. Αν και νιώθω ότι δεν μπορώ να στρίψω με τίποτα. Θα το πάρω το ρίσκο, δεν πειράζει. Δεν έχω κάτι να χάσω αυτή τη στιγμή. Αλλά όταν κάνω την ευκαιρία να βγούμε τελευταία, καλύτερα να γίνει έτσι. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps. Εντάξει, αν κρατήσω πίσω με το Σάντζαν θα άλλαγαν τα πράγματα. Αρκεί να μην στρίβεις, να μην με πιάσει. Για να μπορέσω να στρίψω στα ένα γύρο είναι σχεδόν, πρέπει απλά να ηρεμήσω και να συγκεντρωθώ. Και να στρίβω και να φρενώ σωστά. Δεν βάλεις πάλι στα πίτ όμως. Όχι, δεν θέλω στα πίτ. Ωραία. Το τσάκρα με βάλεις στα πίτ. Ευτυχώς. Ωραία, συνεχίζουμε. Τελευταίος γύρος. Πάμε για το ματσμό. Παραδόξως εδώ για κάποιο λόγο ο Σάντζες με τον Λεκπούλγκεμπερ πλακώνονται. Καλύτερα για μένα. Είμαστε κοντά. Λίγο ακόμα και τελειώνουμε αυτό το αγώνα. Ο Max Verstappen είναι ο μεγάλος γεννητής για άλλη μια φορά, 2 στις 2 νίκες απευθείας από το κακό ξεκίνημα που έκανε στην αρχή του πρώτου του Μπαχρήν. Συνεχίζει ακάθεκτος ο Ολλανδός. Άλλη μια λίγη στροφή μείναν ακόμα, αυτή η στροφή και εδώ και άλλη μία. Ωραία, άλλη μια στροφή έμεινε και τερματίζουμε. Ένα τελική ευθεία είναι, είμαστε πολύ κοντά. Race over. Take care of the car on the way in. Στο Τζάκ τα καταφέραμε, ευτυχώς 16η με κατεστραμμένα λαστιχά, αλλά driver of the day για πρώτη φορά στην σειρά. We've witnessed some great battles on the streets of Melbourne today then, and they've taken a fantastic. Πάλι Max Verstappen νικητής. Natalie Pinkham, how do you think they were able to? I love it when you go into a race day with no data from the weekend to fall back on. It's a I think we go real pretty step good. into the unknown. Planning goes entirely out of the way. Πάλι Max Verstappen. Εξ' αυτό προχωρήσουμε. Red I'm Bull απλά are το πόντιο winners πιο today πολύ. after showcasing some Όχι incredible πολύ απλά το driving. πόντιο. There's been a huge push competitive with the other teams. Πάλι βλέπω εδώ They're Max certainly proving Verstappen, themselves. Leclerc και αυτή τη φορά είναι ο Πιάστρι, ο διαφορετική ή ο Norris. Θα δούμε. Τώρα θα δούμε, δεν είδα καλά ποιος ήταν, να πω την αλήθεια. Θα το δω καλύτερα. Όχι, ο Norris είναι, έκανα λάθος εγώ, συγγνώμη. Λάντο Norris μου λοιπόν, τρίτη θέση, πολύ καλά. Μπράβο και στη Red Bull, μπράβο και στο Λάντο Norris. So then, it's time to see how this result affects the Ναι, έκανε Drivers' καλό αγώνα. Championship. Max Verstappen now leads the Hamilton Drivers' έκανε. Championship. So then, Natalie Pinkham, who would you rank as your driver of the day? Παρόλα Often, αυτά, my go-to would be a driver who's managed to pull off an especially impressive feat during the race. However, in this instance, I was more impressed by Max Verstappen's solid, clean driving throughout the event. It's time to check out the constructors' standings. And pulling further ahead in the standings, it's Red Bull. There was also a strong showing from the McLaren team today as they για να made δούμε. their way Σε μια up the καλή μια standings. θέση κάτω, θα δούμε τώρα πώς θα λειτουργήσει όλο αυτό. Έκατε καλή θέση. Δεν μπορούμε να Sure to δούμε. join us for the next one. Δεν μπορώ. Κάτσε, με συγχωρείτε. Θα δούμε και όλα τα standings. Συνεχίζει ο Max Verstappen. Είναι κάποιοι που ανέβηκαν, κάποιοι που κατέβηκαν. Εμείς όμως συνεχίζουμε χαμηλά. Λίγο ανεβάζουμε την Calderon στα
στα αποτελέσματα, αλλά έχουμε ακόμα πολύ δρόμο. Και στους κατασκευαστές ακόμα είμαστε τελευταίοι μαζί με τη Williams. Πρέπει να φτάσουμε την Αλφα Ρωμαίο ή την Αλφα Ταουρί. Αυτό είναι ο σκόπος τώρα, δούμε. Τώρα γίνεται χαμός. Θα δούμε. Στο συμπέρασμα είναι ότι αυτός ήταν ένας, ας πούμε, καλύτερος αγώνας από τους άλλους. Απλά λίγο εφιαλτικός, γιατί με αυτό που πήγε να γίνει μεταλλευτικά πήγε να μας καταστρέψει τον αγώνα και χάσαμε και μια θέση βέβαια. Το Ρικάρντο δικαίως βέβαια. Συγγνώμη, ευθέως μας πειράζει ο Ρικάρντο και ευθέως έπρεπε να πάρει αυτή τη θέση που πήρε. Και εμείς βέβαια πήραμε και μεταξύ μας 16η θέση από την 21η, οπότε ναι. Μάλιστα. Επόμενος αγώνας τώρα, το Μαϊάμι, λογικά για τον τέταρτο αγώνα της σεζόν, και θα δούμε και τώρα το ποσό τι θα γίνει. Λοιπόν, παιδες μου, κάπου εδώ φτάνει το τέλος του βίντεο και ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe, μια εγγραφή κάτω στο κανάλι, αν θέλετε να με υποστηρίξετε για αυτή τη σειρά και τη Φορμουλάνα γενικά. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. See ya.